Αγαπητοί, αγαπητές, αγαπητά μου, γεια σας. Σας καλωσορίζω στο πρώτο επεισόδιο των Δεκασέλινο, ένα podcast που θα αλλάξει τα δεδομένα της online ψυχαγωγίας, ένα podcast χωρίς ηρμό, με παραλογισμό και με budget έναν δεκασέλινο. Καταρχήν να συστηθώ. Ονομάζομαι Πανεπιστήμονας και είμαι ακόμα ένας από τους χιλιάδες των χιλιάδων Κυπραίους που γνωρίζουν τα πάντα, έκαμαν τα πάντα, been there, done that, και όπως η όμοι μου, τσαμέ που είσαι ήμου, τσαμέ που είμαι θα έρθεις. Για τους περισσότερους μου εχθρούς είμαι πίκρης, ψεύτης, λούρτης, παραπότης και ήρωνας. Μπορώ όμως κατηγορηματικά να αρνηθώ και να πω όχι, δεν είμαι ψεύτης. Σημερινό μας θέμα θα είναι η νέα χρονιά, έτσι για να μας μπει καλά. Έφυγε το 2023 με το ζήτημα αν το κοτόπουλο είναι κρέας να παραμένει ακόμα άλυτο. Τώρα όμως ήρθε η νέα χρονιά, ευκαιρία για αλλαγές. Ευκαιρία και για μένα να πραγματοποιήσω ό,τι έγραψα στη λίστα μου για το New Year's Resolution του 1995 και επιτέλους να πιω τη λίστα του 96 γιατί κόψα πίσω. Μεταξύ μας όμως, όσες φορές έγραψα ότι τον νέο χρόνο να χάσω κιλά, το μόνο που έχαναν την ώρα μου και την κόλλα που τα έγραψα πάνω. Ακόμα μια χρονιά που μετά τα φάε και γιορτές δεν πειράζει, μετατρέπονται σε ίνταλος έγινες έτσι. Αλλά όχι, από αύριο μόνο σαλάτες. Μια που το είπαμε, μια που το ξεχάσαμε. Ξεκινούν και οι βασιλόπιτες που θα τις κόφουν μέχρι τον Μάρτι, με την ελπίδα ότι να κερδίσουμε το χρυσό φλουρί φέτος για να πάει καλά η χρονιά μας. Επειδή είναι γνωστό, αν δεν το κερδίσεις, παλιά πάτη η χρονιά σου. Η φιλενάδα μας η Mariah Carey θα επιστρέψει ξανά στο ψυγείο της για τους επόμενους 11 μήνες. Η Maria Tom Ford θα συνεχίσει πάλι να ψήνει λουβί. Η Νανά θα αρκέψει πάλι να φωνάζει, σαν πως σταμάτησε ποτέ. Η φίλη μας η Σούλα θα συνεχίσει να ανεβάζει τα βίντεο της σε high definition. Η Γιώτα Cross θα μας ξαναδείξει πως κάνει στο τέλειο Νέσκαφε. Ο Πελετιέ θα συνεχίσει να μαζεύει haters. Το Τζάμπο θα στολίσει τα πασχαλινά του. Το Λίτορ θα βγάλει τις προσφορές της Πέμπτης. Και η Φουρέρα θα βγάλει καινούργιο τραγούδι. Η Σίτα και φέτος θα είναι το καλύτερο δίκτυο. Η Epic το γρηγορότερο ίντερνετ. Η Apple είναι την καλύτερη εξυπηρέτηση. Και εσύ θα παραμείνεις πιασμένος από τις διατάσεις μπας και πιάσει σήμα το κινητό σου. Όπως και κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, ακόμα μια influencer θα κάνει πάρτι στο εξωτερικό, αλλά μια επώνυμη star της χώρας showbiz θα βάλει το βραντζίν ανάποδα και θα το κάνει τάση, και η τάση να ξεράσεις θα παραμείνει έντονη όπως και πέρσι. Επιτέλους, να ανοίξουν ξανά και τα σχολεία, να ξεχάσει και λέμε που τα κοπελούθια, αλλά ταυτόχρονα θα πελάνε και από την κίνηση. Και δεν δαμε που σας καταλαβαίνω. Τι κακό είναι η κίνηση δηλαδή? Έχεις την ευκαιρία να μπεις στο αυτοκίνητο ακριβώς όπως εξύπνησες με την καρύλα στο μάτι, και ώσπου να φτάσεις στη δουλειά σου έχεις ώρα να πληθείς, να κάνεις ζόγκια, να σάσεις μαλλί, να βαφτείς, να ντυθείς, να αρωματιστείς, να σαστείς. Παράλληλο καφέ σου ανακατώνει και χτυπιέται που μόνος του μες στο αυτοκίνητο, γιατί δεν είναι τυχαίο που ο Δήμος έσαζε τους δρόμους, και μου το που φτάνεις στη δουλειά σου είσαι έτοιμος να ξεκινήσεις να συχτερίζεις κόσμο. Μετά που να σχολάσεις, να μπαχώνεσαι. Βγάλε το τιάνι πάνω, κάμε δυο αυκά μες στο αυτοκίνητο να φάνε τα μωρά με τη φατσίν τους, ώσπου να φτάσεις είναι έτοιμα ταισμένα. Αλλά έτσι είμαστε εμείς, αχάριστοι. Δεν ξέρεις όμως ότι μες στο αυτοκίνητο μπορεί να σου έρθει την ιδέα που να αλλάξει τη ζωή σου για πάντα. Εκτός κι αν είσαι ο Καρβέλας, που σε αυτή την περίπτωση θα βγάλεις άλλο έναν άλμπουμ. Με μου αγχώνεσαι όμως, το 2024 είναι ξεχωριστή χρόνια. Είπαν το και τα ζώδια. Αν και ακόμα περιμένω πότε να γίνω εκατομμυριούχος, αλλά δεν έχει σημασία. Η ελπίδα είναι το βασικό. Κάτι που θα χαθεί μόλις έρθει ο λογαριασμός της ΑΕΚ, γιατί η σώπα που έπιασες που το Black Friday τρώει πολύ ρεύμα, αλλά βαριέσαι. Και φέτος δεν θα βρέξει, και φέτος θα κάνει πυρά, και φέτος θα παραπονιούμαστε γιατί δεν κάνει νερά, και μόλις κάνει θα βγάλουμε την εξολέμβια έξω, ενώ μόλις σύρθηκε από τον Σόνι, εντυχιζούμαστε με το παπλώμα και πάμε για σκι. Ακόμα μια χρονιά που η τηλεόραση θα έχει 5.673 σύριαλ και εσύ θα καταντήσεις να βλέπεις Dolce Vita στο YouTube. Ακόμα μια χρονιά που θα σου χάρει την κοινωνία μας άλλο έναν οικονομικό σκάνδαλο. Γιατί ξέρεις, επειδή τόσα χρόνια δεν είχαμε ιδέα. Αχα. Αλλά έτσι είναι η ζωή. Οι πρώτες μέρες είναι οι δύσκολες. Θα δεις που θα έρθει η Κυριακή να ξανακάμεις το ψητό σου γιατί ο χτεσινός ο γύρος δεν σε κάνησε. Θα φάεις και το γλυκό σου γιατί είναι κρίμα να πετάξεις τα 10 κιλά κούκκις του ζορπά που έπιασες. Και όλα καλά. Να έρθουν και εκτόσεις.
Και επιτέλους θα έρθει εκείνη η ώρα που θα αγοράσεις το ρούχο που ήθελες πάντα στο χρώμα του γλυκού μαύρου. Γιατί ξέρεις το περσινό μαύρο είναι εκτός μοδάς. Και για μένα που δεν το καταλαβαίνεις, σιγά σιγά περνά ο καιρός, έρχονται για καρναβάλια και το Πάσχα. Πάλε μάσα δηλαδή. Άλλη μια χρονιά που θα είμαστε φαβοροί στη Eurovision, και αν πάμε να πατή θα φταίνουν όλοι εκτός που το τραγούδι και θα πνίξουμε το μαράζι μας σε προφιτερόλ. Φέτος θα έρθει και ο φίλος μας ο Ed Sheeran να τραγουδήσει. Και εμείς θα φουσκώνουμε από ερηφάνια που έχουμε έτσι συναυλίες με το Instagram να γεμώνει stories με λογείς φανατικούς που μάθαν τον τραγουδιστή πριν μια ώρα. Ελπίζω μόνο να μην πάθει ό,τι έπαθε η άλλη φιλενάδα μας η Σελήνη που είπε μια φορά να έρθει σε όλον τον τόπο και χάσει τη φωνή της πριν ακόμα πατήσει το point της. Θα έρθει και σύντομα το καλοκαίρι. Ο Πρωταράς θα γεμώσει κόσμο, η Λεμεσός θα πνίεται από την υγρασία, η Λάρνακα θα γιορτάζει τα 51 χρόνια καριέρα της Βύση, η Λευκοσία θα συναγωνίζεται με έναν κλίβανο και για την Πάφο θα είναι απλά Δευτέρα. Μην ξεχνάς όμως φέτος έχουμε τους Ολυμπιακούς και είναι γνωστό ότι ο Κυπρέος είναι αθλητικός τύπος. Εν τους βλέπεις τους πάντες φετωμένους με τους κοιλιακούς να βρουν πάνω κάτω. Μόνον εμείς σου ρε φέτος φέτες. Αλλά ας είμαστε ειλικρινείς. Μπορείς τώρα να αντισταθείς να βλέπεις τύπον και να μην έχεις την ποικιλία στρωμένη μπροστά σου. Αλλά όχι. Φέτος είπαμε θα τηρήσουμε τις υποσχέσεις μας. Γι' αυτό κι εγώ σας υπόσχομαι μπροστά στους χιλιάδες εσάς ακροατές και καλά ότι θα τηρήσω την υπόσχεσή μου. Θα πίνω κι εγώ ματσαλάτε, θα πίνω κι εγώ κομπούτσα, θα τρώω κι εγώ πολυστερίνη, ριζοκοφρέτες με οργανικό vegan, gluten free, sugar free, cruelty free και gay friendly αμυγδαλοβούτυρο μου χωρίς να κλαίω. Για το τελευταίο δεν υπόσχομαι. Θα πηγαίνω γυμναστήριο και θα μπαίνω μέσα, όχι μόνο στο πάρκινγκ επειδή η κρεπερή δίπλα δεν έχει που να παρκάρω. Υπόσχομαι ότι αυτή η χρονιά θα είναι για όλους μας διαφορετική, όπως ο κορονοϊός. Το 2019, το 20, το 21, το 22, το 23, αλλά θα δείτε ότι όλα θα αλλάξουν. Και όταν έρθει το 2025 με το καλό, θα έχουμε κάτι να πούμε, κάτι όπως το Κυπριακό, που κάθε χρόνο να το λύσουν και κάθε χρόνο να άλυτο. Και έτσι θα περάσει η χρονιά, φίλοι μου. Με τούτα και με εκείνα 365 μέρες θα φύγουν όπως το νερό. Και να καταλάβουμε ότι τέλειωσε ο χρόνος μόλις ζούμε τη διαφήμιση του Τζάμπο για τα Χριστούγεννα. Και κάπου φτάσαμε στο τέλος. Πριν σας αφήσω, να σας ενημερώσω ότι μπορείτε να ακούσετε το podcast το συγκεκριμένο σε Apple Podcasts, Google Podcasts και Spotify. Και μέχρι το επόμενο επεισόδιο, please ακολουθήστε, διαδώστε το podcast, γιατί οι 4 ακροατές που έχω εγκανούν να βγάλω ούτε μια μπακύρα. Σας χαιρετώ.